άλλη φορά. Αύριο οπωσδήποτε πρέπει να κάνουμε μία συζήτηση στην τάξη γι' αυτό. Είδατε το Γιάννη, τον κόρπο, που το χάσε σε αντιθέματα. Ωραία περάσαμε στο πρώτο μας ροζ. Γιατί πού πήγατε? Στην Κρία. Παίξαμε, φάγαμε και μετά φύγαμε. Ησυχία, παιδιά, έρχεται η κυρία. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, κυρία. Τι κάνετε? Καλά. Ωραία. Σήμερα, παιδιά, δεν θα ξεκινήσουμε με τα συνηθισμένα. Δεν θα κάνουμε δηλαδή ανάγνωση και ορθογραφία όπως κάνουμε κάθε μέρα. Αλλά θέλω να συζητήσουμε κάτι πολύ σοβαρό. Γιατί, κυρία, τι σημαίνει? Λοιπόν, χθες πήγα για περπάτημα στην Κρία και είδα κάποιον από εσάς να μην συμπεριφέρεται σωστά. Γιατί, τι έκανε? Κάποιος λοιπόν από την παρέα, αφού έφαγε το φαγητό του, πέταξε το σκουπίδι στο ποτάμι. Νομίζω πως ξέρω ποιος το έκανε. Νεφέλη μου, δεν έχει σημασία ποιος το έκανε, αλλά η πράξη του. Έχετε δίκιο, κυρία. Ωραία. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Αντώνη, μήπως θυμάσαι το όνομα του ποταμού μας? Όχι, κυρία. Οδυσσέα, μήπως το θυμάσαι εσύ? Δεν ξέρω. Ποιος θυμάται, παιδιά? Να σου θυμίσω, Οδυσσέα μου, για να σε βοηθήσω, ότι είναι θηλυκού γένους και είναι το μοναδικό στην Ελλάδα. Δεν θυμάμαι, κυρία. Δάφνη. Εγώ, κυρία, ονομάζεται Έκυνα. Μπράβο. Ευαγγελία. Κύριε, νομίζω πως υπάρχει και ένας μύθος για την Έκυνα. Ναι, σωστά. Η Έκυνα, παιδιά, ήταν νύμφη. Ήτανε κόρη του Τροφόνιου Μάντη και ήταν φίλη της Πεσεφόνης, η οποία ήταν κόρη της θεάς Δήμητρας. Τα δύο λοιπόν αυτά κορίτσια ήταν φίλες και είχαν μία χίνα που έπαιζαν μαζί τους. Μια μέρα λοιπόν η χίνα ξέφυγε από τα δύο κορίτσια και πήγε σε μία σπηλιά, κρύφτηκε σε αυτή και μάλλον κρύφτηκε κάτω από μία πέτρα. Τα κορίτσια την ακολούθησαν, μπήκαν στη σπηλιά, σήκωσαν την πέτρα και εκείνη τη στιγμή πετάχτηκε μία πηγή από την οποία γεννήθηκε το ποτάμι που είναι γνωστό σε όλους μας ως Έρκυνα. Ναι. Μου είπαν μάλιστα οι γονείς μου πως από την Έρκυνα πίνουμε νερό, σωστά? Σωστά. Οι πηγές, παιδιά, στην Έρκυνα, οι πηγές στην Κρία, είναι ζωτικής σημασίας. Επί αιώνες υδροδοτούσαν τη λιβαδιά και έδιναν ζωή στη βιοτεχνία με τους νερόμυλους. Ναι, Νικολέτα. Εγώ το καλοκαίρι άκουσα τους γονείς μου να λένε ότι η Έρκυνα δεν έχει πολύ νερό. Λέτε να κινδυνεύει. Σίγουρα, με την κλιματική αλλαγή όλα είναι πιθανά να συμβούν. Δανάλη. Εγώ μία φορά όταν έκανα ποδήλατο δίπλα από το ποτάμι, είδα κάτι που δεν μου άρεσε. Είχε πολλά σκουπίδια μέσα. Ναι, πολύ σωστά το έθεσες. Νομίζω, παιδιά, ότι έφτασε η στιγμή να κάνουμε πράξη την προστασία του ποταμού μας, που δίνει ζωή σε αυτόν τον τόπο. Να γίνουμε δηλαδή ενεργοί πολίτες. Με όλα όσα συμβαίνουν, σίγουρα η Έρκυνα είναι πολύ στεναχωρημένη. Οδυσσέα. Και εγώ ζητώ συγγνώμη για την πράξη. Μη στεναχωριέσαι, Οδυσσέα μου, δεν έχει σημασία πια, αρκεί που συνειδητοποίησες και φυσικά δεν θα το ξανακάνεις. Γι' αυτόν τον λόγο, παιδιά, σκέφτηκα κάτι, ότι πρέπει οπωσδήποτε να καλέσουμε έναν κύριο, τον κύριο Κώστα, ο οποίος είναι υπεύθυνος σχετικά με τα θέματα που αφορούν το νερό της λιβαδιάς. Γι' αυτό λοιπόν ετοιμαστείτε όλοι, σκεφτείτε τις ερωτήσεις που θα του κάνετε, τις απορίες που έχετε. Λοιπόν, παιδιά, βγάλτε τετράδια, μολύβια, χαρτιά και ετοιμαστείτε. Ξεκινάμε. Καληνύχτα, μαμά, καληνύχτα, μπαμπά. Καληνύχτα, Οδυσσέα. Mm-hmm.
σέβεται. Τι θα γίνει αν τα παιδιά δεν κάνουν κάτι? Ξυπνήστε και προστατεύστε με. Το νερό είναι η πηγή της ζωής. Ωχ, τι όνειρο ήταν αυτό. Επιτέλους ήρθε κάποιος. Επιτέλους ήρθατε. Άντε παιδιά, για μέσα. Καλημέρα. Παιδιά, ελάτε λίγο. Από χθες το βράδυ είμαι πολύ ανήσυχος. Με ξύπνησε ένα περίεργο όνειρο. Όνειρο, τι είδες? Ήταν μια γυναίκα σαν αρχαία Ελληνίδα που μιλούσε για ένα ποτάμι. Λέτε να ήταν η Έργυνα που λέγαμε χτες με την κυρία. Ποτάμι, γυναίκα, σίγουρα αυτή θα ήταν. Τι έλεγε? Ήταν πολύ στενοχωρημένη με αυτά που συμβαίνουν και ζήτησε τη δική μας βοήθεια. Τι πάθετε αγόρια σήμερα, πολύ σοβαρό σας βλέπω. Ναι, τι πάθετε, τι συζητάτε? Ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για να σώσουμε την Έργυνα. Την είδα και στον ύπνο μου. Αυτό ήταν σημάδι μετά από αυτό που της κάνατε. Από εκεί να πετάτε τα σκουπίδια σας μέσα στο ποτάμι. Δεν θα το ξανακάνουμε. Πάμε τώρα, μας φωνάζει κυρία. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας συνάντηση. Είμαι ο κύριος Κώστας και είμαι χρόνια υπεύθυνος για την υδροδότηση της πόλης μας. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κώστα που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Είναι δική μου η χαρά που σας έχω σήμερα εδώ. Είμαι όλος αυτιά. Τι θα θέλετε να με ρωτήσετε? Το νερό που πίνουμε στην πόλη μας είναι αυτό που εξηγήθηκε όταν σηκώσατε την πέτρα η Έλληνα. Από μυθολογία σκύλης συγγνώμη. Το ίδιο είναι, μόνο που η περιοχή έχει αλλάξει μορφή και σχήμα. Τι εννοείται αυτό? Πριν 3 χιλιετίες περίπου, η περιοχή της Κρίας που ξέρετε ήταν τελείως διαφορετική. Υπήρχε δωματίο του τροφονίου, όπου τότε άνθρωποι από τον τότε αρχαίο κόσμο, όπως ο βασιλιάς Κρίσος, έρχονταν για να βάλουν χρησμούς. Επίσης, η περιοχή ήταν πιο ανοιχτό το μέρος και είχε πάρα πολλά δέντρα και ανάμεσά τους κυλούσε το ποτάμι. Το κάστρο υπήρχε και εκεί. Άλλη ερώτηση. Όχι βέβαια παιδιά, το κάστρο είναι καταλανικό. Το κάστρο είναι καταλανικό και σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν 4 τέτοια κάστρα. Άλλη ερώτηση. Εγώ κάνω συχνά περπάτους με τις φίλες μου στην Κρία και ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί υπάρχουν νερόβια? Τα παλαιότερα χρόνια το ποτάμι είχε περισσότερο νερό. Και όπως όλοι ξέρετε, το νερό έχει μεγάλη δύναμη και μπορεί να κινήσει τροχούς και φτερωτές και να παράγει ενέργεια που είναι επίσημη για τις διάφορες εργασίες του ανθρώπου. Ναι, το ξέρουμε, το έχουμε πει και στο μάθημα της φυσικής αυτό. Είπατε, παλιά είχε πολύ νερό. Τώρα, τι γίνεται, έχουν αλλάξει τα πράγματα. Αγαπητά μου παιδιά, ο πλανήτης τα τελευταία χρόνια δοκιμάζεται με μεγάλες κλιματικές αλλαγές. Πυρκαγιές, ξηρασία, πλημμύρες, το λιώσιμο των πάγων, η μόλυνση του περιβάλλοντος. Δηλαδή το νερό που πίνουμε, τόσο λιγότερο, είναι και μολυσμένο. Όχι, το νερό διηγίζεται, δηλαδή καθαρίζεται. Περνάει από πολλά φύλλα. Όμως δεν φτάνει μόνο. Θα πρέπει όλοι οι πολίτες, μικροί και μεγάλοι, να σέβονται και να αγαπάνε το ποτάμι μας. Φανταστείτε η βραδιά που έχει χαρακτηριστεί ως η πόλη των χωρών και των νερών να μην έχει νερό. Δεν θέλω ούτε να το φανταστώ. Δηλαδή υπάρχει στόχος μετά από χρόνια να μην έχουμε νερό να πιούμε. Αρχίσουμε να χρησιμοποιούμε το νερό, αλλά εμείς θα το πούμε το νερό νεράκι. Πολύ σωστά. Αν η κατάσταση είναι τόσο σοβαρή, τι καθόμαστε τότε? Και εμείς να κάνουμε, να κάνουμε διάρκεια. Κι όμως, εσείς τα μικρά παιδιά είστε το μέλλον της πόλης μας. Από εσάς εξαρτώνται πολλά πράγματα. Με τη βοήθεια όλων των παιδιών μπορούμε να κάνουμε την Έλληνα ευτυχισμένη. Θα ξαναδεί το ποτάμι και να παίρνει ζωή.